Για όλο το φάσμα της παραγωγής ελαιολάδου, από την καλλιέργεια των ελαιοδέντρων μέχρι τη συγκομιδή του καρπού και την επεξεργασία με τελική κατάληξη το εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο της Θερακρέτα, ενημερώθηκε ο Γερμανός Πρόεδρος. Τον κύριο Στάινμαϊερ υποδέχτηκε στις υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις της Θερακρέτα στο κολυμπάρι Χανίων, στο ελαιοποιείο και τη γραμμή παραγωγής, ο Φώτης Σούσαλης, Olive Oil Plant and Sourcing Director της Μέλισσα Κικίζας. Μάλιστα, ο Γερμανός Πρόεδρος, όσο και η σύζυγός του, έκαναν προσπάθεια να χειριστούν ελαιολαδιστικό. Η σημερινή επίσκεψη του Γερμανού Προέδρου στις εγκαταστάσεις στο ελαιοποιείο της Θερακρέτα ουσιαστικά επιβραβεύει και επισφραγίζει τη δουλειά των παραγωγών μας, των ανθρώπων της Ακαδημίας Ελιάς Θερακρέτα, μαζί με τα στελέχη της εταιρείας μας, για να παράξουμε ένα ποιοτικό προϊόν, το οποίο ταξιδεύει στα πέρατα του κόσμου. Οι υψηλοί καλεσμένοι είχαν την ευκαιρία να συνομιλήσουν με τους παραγωγούς της Ακαδημίας Ελιάς Θερακρέτα, μια πρωτοβουλία της εταιρείας που δημιουργήθηκε με σκοπό την αναβάθμιση της παραγωγής ελιάς και ελαιολάδου, εκπαιδεύοντας τους τοπικούς ελαιοπαραγωγούς στις πλέον σύγχρονες πρακτικές με τη χρήση εργαλείων εφιούς γεωργίας. Το όραμα της εταιρείας μας για τη μεταφορά της αρχαίας σοφίας της ελληνικής διατροφής στους καταναλωτές όλου του κόσμου ουσιαστικά επιτυχάνεται με την παραγωγή ενός υψηλά ποιοτικού εξαιρετικού παρθένου ελαιολάδου, το οποίο ταξιδεύει σε πάνω από 40 χώρες σε όλο τον κόσμο και ουσιαστικά μας κάνει όλους υπερήφανους και επιτυχάνει το στόχο της επιστροφής επιπλέον αξίας στον Έλληνα παραγωγό. Ο Γερμανός Πρόεδρος ενημερώθηκε σχετικά με την εφαρμογή των αρχών της αναγεννητικής γεωργίας στην παραγωγή ελαιολάδου, ενώ μοιήθηκε στην ελαιογευσία του πολυβραβευμένου εξαιρετικού παρθένου ελαιόλαδου Θερακρέτα. Με σομελιέ ελαιολάδου να δείχνει στον Γερμανό Πρόεδρο και τη σύζυγό του τον τρόπο δοκιμής.